Σεμίλα. Το ξέρω, Σεμίλα. Ο πόλεμος τρόμαξε τη μικρή σου καρδούλα. Το ξέρω, Σεμίλα. Ο πόλεμος μεγάλωσε τα μάτια σου. Το ξέρω, Σεμίλα. Μια χαρακιά λαιλατή τη θύμηση. Μην κλαις, Σεμίλα, θα σου φέρω τον ήλιο μου. Μην κλαις, Σεμίλα, θα σου φέρω την αγάπη μου. Μην κλαις, Σεμίλα, θα σου φέρω την καρδιά μου. Χέρι με χέρι θα διώξουμε τον πόλεμο. Χέρι με χέρι θα μοιράσουμε το ψωμί. Μην κλαις, Σεμίλα. Ο ήλιος να, ο ήλιος να, ανατέλει, Σεμίλα. Γάζα. Να προφθάσω, να ιστορίσω, να περιγράψω την έως την τελευταία νερανή ανωδύνη στιγμή. Σε κρατήσω στα χέρια μου, για μία μόνο στιγμή. Να σε φέρω στο στήθος μου, για μία μόνο στιγμή. Να σε σκεπάσω με το αίμα σου, με το πλημμυρισμένο μπουφάν σου αίμα. Πού είναι οι Παλαιστίνοι, με οδήγησαν στη σφαγή. Γάζα! Ο νεκρός πολεμιστής. Και ο νεκρός πολεμιστής με το όπλο στο χέρι κατά μεσής του δρόμου πεσμένος. Μόνος. Ούτε σεντόνι πάνω του να τον σκέπει. Ουκρανία, Ουκρανία, έρημη χώρα του Έλοτ, ερειπιώνας τώρα, Οδυσσός, καμένη γη, ούτε σεντόνι πάνω σου να σε σκέπει. Κι η μάνα του, η μαύρη μάνα του, βγαλμένη από τα χαλάσματα, σήκω, παιδί μου, σήκω, στάχτη χώρα, σήκω. Έχει πολύ μεγάλη συγκίνηση για μένα η Σεμίλα που αναφέρθηκε για πρώτη φορά σε φεστιβάλ ξένο της Ιταλίας, στη Σικελία, για το 1987. Από τότε με ακολουθεί. Από τότε με πονά, με συγκλονίζει όπως τόσον κόσμο. Έχει μεγάλη συγκίνηση και η Ουκρανία. Μεγάλη συγκίνηση η Οδυσσός για αυτά που έζησαν και οι Παλαιστίνοι και η Ουκρανία για αυτές τις γενοκτονίες. Ιδιαίτερα η Οδυσσός, η πόλη που είχε τόσους Έλληνες, είχε τους μεγάλους μας ευεργέτες, πρόσφερε τόσα πολλά εκεί, πρόσφερε τόσα πολλά εδώ. Είναι αυτό το βίντεο κάτι τόσο σημαντικό για μένα να ακουστούν αυτά τα ποίηματα στην Ελλάδα και όπου αλλού, γιατί είναι ανάγκη να αντισταθούμε. Είναι ανάγκη να δουλέψουμε για την ειρήνη, για την ελευθερία, για το δίκαιο των λαών. Είναι μια στιγμή τόσο συγκινητική για μένα, όσο κοντά σε εκείνο που ζήσαμε όλοι στο αρχαίο θέατρο της Δοδόνης με τον ύμνο εις το ιερόν και μαντίο Διός, Ναΐου και Διόνης. Σας ευχαριστώ. Μακάρι να ακουστούν ποίηση, μουσική, θέατρο, όλοι να δουλέψουμε για την ειρήνη.